Τα τελευταία χρόνια, κάθε νέος παίχτης έχει την ευκαιρία να ξεκινήσει με το Criminal Enterprise, που σε βοηθάει στην αρχή, αλλά αυτό μπορείς να το κάνεις μόνο μία φορά. Ό,τι επιλέξεις τώρα θα μείνει, δεν μπορείς να το αλλάξεις. Και σε αυτό το σενάριο έχεις κλέψει 4 εκατομμύρια από μία τράπεζα, έχεις μπει φυλακή και τώρα που αποφυλακίζεσαι, πρέπει να αποφασίσεις πώς θα επενδύσεις αυτά τα λεφτά. Ξεκινώντας από τα business. Μετά σε οχήματα και σε όπλα. Ξεκινάς με τα business, που τα καλύτερα είναι με τη σειρά από αριστερά προς τα δεξιά, όπως φαίνονται. Με πρώτο και καλύτερο, κατά την άποψή μου, το Executive Office, που είναι το CEO Office. Δεύτερο, το Gun Running, που είναι το Bunker. Τρίτο, το Nightclub. Και τέταρτο και καταϊδρωμένο, το Biker Business. Όλα αυτά τα business και πολλά ακόμα υπάρχουν στο GTA Online και θα μπορείς να τα αγοράσεις αργότερα. Ενώ αν έχεις ήδη κάποιο επιλέξει και δεν ξέρεις πώς να το δουλέψεις, μπορείς να δεις τα guide του καναλιού συγκεκριμένα για κάθε μία από αυτά τα business. Αφού επιλέξεις το είδος της business, μετά θα έχεις επιλογές για την τοποθεσία. Και ο γενικός κανόνας για οποιοδήποτε από τα business είναι να βρίσκεται όσο πιο κοντά στο Los Santos γίνεται και όσο πιο κεντρικά στο χάρτη. Ενώ η τιμή του δεν χρειάζεται να είναι ακριβότερη και να ξέρεις ότι κάποια στιγμή αργότερα θα κάνεις ανταλλαγή αυτό το location με κάποιο άλλο, αν δεν σου αρέσει. Και να πάρεις τη διαφορά στην τιμή σαν έκπτωση. Για τα upgrade μέσα στο business, το μόνο που θα χρειαστείς είναι το accommodation ή personal quarter, ανάλογα με την business. Αλλά αυτό είναι το ίδιο και είναι το κρεβάτι που θα σπονάρεις εκεί απευθείας, αλλάζοντας lobby και να γλιτώνεις χρόνο χωρίς να χρειάζεται να οδηγήσεις μέχρι εκεί, αν δεν υπάρχει σοβαρός λόγος. Από τα υπόλοιπα upgrade, μέσα στο business δεν θα χρειαστείς κάτι άλλο, τουλάχιστον στην αρχή. Με εξαίρεση τα biker business που θες το customer bike service. Οπότε κράτα τα λεφτά για πιο σημαντικά πράγματα. Μετά, ανάλογα με το business, θα πρέπει να επιλέξεις κάτι άλλο. Στο executive, ας πούμε, θα πρέπει να διαλέξεις μια αποθήκη. Στα υπόλοιπα business όμως θα πρέπει να πληρώσεις αποκλειστικά και μόνο για upgrade που αυξάνουν την ταχύτητα στον χρόνο παραγωγής και την ποιότητα της παραγωγής. Και γενικά τα upgrade που αυξάνουν το εισόδημα όσο χρόνο θα παίζεις στο GTA Online. Υπενθυμίζω να δεις τα βίντεο για τα συγκεκριμένα business που θες μέσα από τα guide του καναλιού. Θα βρεις απευθείας στην περιγραφή. Γενικά υπάρχουν χιλιάδες βίντεο στο YouTube για το GTA Online, γιατί είναι ένα παιχνίδι που θα χρειαστείς tutorial για να το παίξεις. Μετά έχεις να επιλέξεις όχημα και στο GTA Online υπάρχουν καταπληκτικά αυτοκίνητα, αλλά αυτό που θα χρειαστείς στην αρχή είναι ένα. Το Kuruma Armored, που είναι 99% αλεξισφαιρό και θα σε βοηθήσει στα mission που θα βγάλεις λεφτά. Αν έχεις ήδη ξεκινήσει το παιχνίδι και δεν έχεις πάρει το Kuruma, μπορείς να το αγοράσεις αργότερα από το San Andreas Super Auto, αλλά το νου σου μην το οδηγάς σε public lobby, επειδή σε τεινάζουν με μία μόνο έκρηξη. Είναι αυτοκίνητο μόνο για missions. Και θυμήσου να πάρεις το Kuruma Armored, όχι το σκέτο Kuruma. Μετά έχεις να διαλέξεις όπλα που σε χαμηλό level είναι λίγες καλές επιλογές. Αλλά θα πάμε μετά σε ένα μαγαζί με όπλα να δεις τι αξίζει και από τι level θα μπορείς να τα πάρεις. Τώρα στο starter pack, μην μαζεύεις αβούρα και μην πάρεις μελή όπλα, που κάποια από αυτά μπορείς να τα πάρεις και τζάμπα αργότερα. Αλλά αυτό που θα χρειαστείς σίγουρα είναι ένα μικρό SMG όπως το Machine Pistol για να πυροβολάς μέσα από αυτοκίνητο. Ενώ αν έχεις επιλέξει άλλο business, το ανάλογο όπλο είναι το Micro ή Mini SMG. Το Pistol 50 είναι καλό, αλλά μπορείς να το πάρεις και τζάμπα μετά από το Ammunition με κάποιο σημαντικό upgrade. Υπάρχουν Explosive και θα χρειαστεί σίγουρα ένα Rifle, δηλαδή ένα αυτόματο τυφέκιο, που στην περίπτωση του Sea Office είναι το Bullpup Rifle, γιατί είναι αρκετά καλό και ακριβές σε μεσαίες αποστάσεις. Το Marksman Rifle δεν είναι Rifle, αλλά είναι Sniper, πάρ' το και αυτό. Και τέλος το Homing Launcher, που είναι RPG, αλλά το κανονικό RPG θα το πάρεις αργότερα σε ψηλότερο level. Μετά από τα όπλα, ακολουθεί το summary που είναι η ανακεφαλαίωση και αν μπορείς να συνεχίσεις θα πρέπει να έχει μείνει λιγότερο από 1 εκατομμύριο στο λογαριασμό σου. What? Οπότε γυρνάς πίσω, τσεκάρεις τι χρήσιμο ακόμα μπορείς να αγοράσεις και ανοίξεις το Nightclub, στα Vehicles, πάρε το Terabyte γιατί μόνο με αυτό στην κατοχή σου θα μπορείς να κάνεις το σωστό upgrade, το πιο πολύτιμο όχημα του GTA Online, που θα το δούμε και αυτό σε επόμενο κεφάλαιο. Ενώ οποιοδήποτε business και αν έχεις και σου περισσεύουν λεφτά, προτίμησε να πάρεις τη Hakuchu Drag. Μία μηχανή που θα σε βοηθήσει τόσο στη γρήγορη μετακίνηση, αλλά και με το HSW upgrade θα μπορείς να βγάζεις μια φορά τη βδομάδα τα πιο εύκολα 250 χιλιάρικα του GTA Online, κάνοντας το HSW Time Trial. Και υπάρχει βίντεο στο κανάλι για να δεις πώς θα κάνεις τα upgrade, αλλά και τις διαδρομές, επειδή δεν πρέπει πάντα να εμπιστεύεσαι το GPS του GTA Online. Μετά πρέπει να φτιάξεις την εμφάνιση του χαρακτήρα σου. Μπορείς να επιλέξεις αν είναι άνδρας ή γυναίκα, πώς θα μοιάζει ανάλογα με τις γωνίες που θα επιλέξεις εσύ πάνω αριστερά. Μπορείς να διαλέξεις χαρακτηριστικά προσώπου όπως σχήμα ματιών, μύτης και αφιέρωσε λίγο χρόνο σε αυτή τη διαδικασία επειδή αυτό που θα φτιάξεις εδώ το τρως μετά στη μάπα συνέχεια. Αλλάζεις μαλλιά, διαλέγεις ρούχα και αργότερα μπορείς να αλλάξεις και την εμφάνιση και τα ρούχα σου, αλλά αυτά κοστίζουν. Και στην αρχή δεν πρέπει να χαλάς καθόλου λεφτά σε αισθητικά upgrade, αλλά να μαζεύεις τα χρήματα για σημαντικά πράγματα όπως business και οχήματα που θα σε βοηθήσουν να βγάλεις ακόμα περισσότερα λεφτά.
Μετά θα έχεις λίγους πόντους να προσθέσεις στα στατιστικά σου και προτείνω να βάλεις σταμινά για να μην κουράζεσαι Wow. και το shooting. Αλλά το καλό με το GTA Online είναι ότι όσο κάνεις κάτι από αυτά, τα στατιστικά σου θα ανεβαίνουν στο συγκεκριμένο τομέα. Και έτσι θα μαξάρουν όσο θα ανεβαίνεις level. Αυτό το σύστημα το θεωρώ πολύ καλύτερο από τα skill tree που έχουν άλλα παιχνίδια και δεν τα παίζω ακριβώς για αυτό το λόγο. Επειδή προτιμάω να παίζω το παιχνιδάκι παρά να κάθομαι να ψάχνω ποιο ability να βάλω και σε ποιο σημείο. Από εδώ και πέρα κάνεις τα πρώτα σου βήματα στον κόσμο του Los Santos. Και έχω δει παίχτες να χάνονται από αυτό το σημείο και να μην ξέρουν τι να κάνουν. Χτυπώντας απλά NPC και κλέβοντας αυτοκίνητα χωρίς λόγο. Γι' αυτό να κοιτάς πάντα τις ειδοποιήσεις που εμφανίζονται πάνω αριστερά, επειδή θα σου εξηγούν τι να κάνεις. Τώρα ο μηχανικός σου λέει ότι έχει αφήσει τη μηχανή κάπου εκεί κοντά και θα φαίνεται στο minimap. Μετά θα σε πάρει ο Λαμάρ να σου πει πώς θα πας να πάρεις τα όπλα σου. Και στο minimap θα εμφανιστεί μια κίτρινη γραμμή με το σημείο που πρέπει να οδηγήσεις. Μόλις φτάσεις θα δεις ένα πράσινο σημάδι στο minimap που είναι τα όπλα σου και θα πας να τα πάρεις. Μόλις γίνει αυτό, πάνω αριστερά θα σου δείξει ποια κουμπιά πατάς ανάλογα την κονσόλα σου για να διαλέγεις όπλο και πώς να το χρησιμοποιείς. Αμέσως μετά θα κάνεις το πρώτο σου combat στο GTA Online, σκοτώνοντας τους μπάλας, αυτή τη συμμορία που βρίσκεται απέναντι, και αν δεν το κάνεις αυτό θα σε κυνηγήσουν. Μετά φύγε γρήγορα από εκεί, από εκείνη την περιοχή, επειδή θα έρθουν και άλλα NPC από τους μπάλας και δεν θες να καθυστερείς. Oh my god. Επειδή πρέπει να στήσεις την business σου και ο χρόνος είναι χρήμα. Πάνω αριστερά σου δείχνει πώς να πυροβολάς όταν οδηγάς, αλλά μπορείς να αλλάξεις και τη ρύθμιση αυτή αργότερα. Σε λίγο θα έρθει η ειδοποίηση από το άτομο που είναι ο βοηθός σου στο business που διάλεξες, για να σου πει να πας από εκεί. Αν δεν πας από εκεί, θα δεις τώρα το minimap ότι είναι άδειο, δεν φαίνεται τίποτα. Ούτε μαγαζιά με όπλα, ούτε με ρούχα, ούτε mission. Και το παιχνίδι δεν θα μπορεί να προχωρήσει και να σου δείξει τίποτα άλλο, αν δεν πας να κάνεις πρώτα το σετάρισμα της επιχείρησης. Οπότε περίμενε και σε λίγο θα εμφανιστεί στο minimap το κίτρινο σημάδι για να πας στην business σου κατευθείαν. Εδώ να τονίσω ότι υπάρχουν δύο παιχνίδια GTA 5. Το Story Mode με τον Franklin, τον Trevor και τον Michael, ενώ το κανάλι εδώ ασχολείται με το GTA Online, που είναι πιο ελεύθερο και δημιουργικό ανάλογα πώς το παίζεις. Τα δύο παιχνίδια έχουν ίδιο χάρτη και gameplay, ενώ ανήκουν επίσημα στη Rockstar. Αλλά η business, τα οχήματα και τα mission είναι διαφορετικά στα δύο παιχνίδια. Λίγο πριν βγει το GTA 6, όλοι οι ήρωες του Story Mode θα εμφανιστούν στο GTA Online για ένα τελευταίο επικό DLC πριν έρθει το καινούριο παιχνίδι που όλοι περιμένουμε. Τέλος, υπάρχουν και τα GTA RP που είναι ιδιωτικά server και δεν είναι επίσημα της Rockstar. Πάμε στην business που πρέπει υποχρεωτικά να κάνεις το setup και είναι διαφορετικό ανάλογα με την business που έχεις επιλέξει, αλλά σε όλα θα υπάρχει ένας βοηθός και μέσα σε όλα τα business θα υπάρχει ένας υπολογιστής για να κάνεις τη δουλειά. Όταν κάθεσαι στον υπολογιστή ή όταν είσαι όρθιος πατώντας το interaction menu, θα μπορείς να γίνεις CEO ή VIP αν ξεκίνησες με το bunker και το nightclub, αλλά θα έχουν ακριβώς την ίδια λειτουργία. Με δυνατότητα να σπαουνάρεις κάποια οχήματα αν τα έχεις αγοράσει ή να κάνεις VIP work για λίγα επιπλέον χρήματα. Ενώ τα ability χρησιμεύουν αν πουλάς και παίζεις σε public lobby. Αν έχεις διαλέξει όμως τα biker business, θα κάνεις register σαν president, που δεν έχει τα ίδια πλεονεκτήματα με το CEO. Αφού σε εξηγήσει ο βοηθός σου πώς λειτουργεί κάθε business, θα πρέπει να κάτσεις στον υπολογιστή για να κάνεις το αντίστοιχο setup και να ξεκινήσεις από αυτή τη στιγμή την καριέρα σου στο σκληρό κόσμο του Los Santos. Επίσης, πρέπει να ξέρεις ότι αν είσαι σε public lobby, υπάρχει συγκεκριμένος αριθμός παιχτών που μπορεί να γίνουν CEO ή president. Οπότε, αν δεν μπορείς να κάνεις register σε public lobby, αυτός θα είναι ο λόγος. Αλλά πάμε να δούμε tips που πρέπει να ξέρει κάθε νέος παίχτης και δεν σου λέει το παιχνίδι. Αν σε σκοτώσει η αστυνομία όταν οδηγάς το όχημά σου ή αυτό βρίσκεται εκεί κοντά την ώρα που σε σκοτώσουν, τότε η αστυνομία θα σου κατασχέσει το όχημα και όταν σπαουνάρεις πάλι στο παιχνίδι δεν θα το βρίσκεις. Θα πρέπει ή να πας στο αστυνομικό τμήμα που το έχουν για να το πάρεις. What? Ή αν έχεις το CEO office, θα πάρεις τηλέφωνο τον assistant και θα στο πάρει αυτός για 2.000. Και αν δεν γίνει αυτό μέσα σε λίγες μέρες, θα σου το καταστρέψουν. Επίσης, αν καταστραφεί το όχημά σου για οποιοδήποτε άλλο λόγο, όπως αν πέσει στο νερό ή σε τεινάξουν, πάρε τηλέφωνο τη Morse Mutuals για να τους πληρώσεις 10.000 και να το αντικαταστήσουν. Ενώ αν θες να σπαουνάρεις το όχημα που οδηγούσες πριν, μπορείς να το κάνεις κατευθείαν από το interaction menu, πηγαίνοντας στο Manage Vehicles, Request Personal Vehicle και δεν χρειάζεται να καλέσεις το μηχανικό.
Επίσης, να ξέρεις ότι αυτά τα τηλέφωνα λειτουργούν μόνο σε εξωτερικό χώρο και όχι αν είσαι μέσα σε κάποιο property, όπως business ή διαμέρισμα. Κοίτα πώς κάνεις και κατάθεση τα μετρητά, αλλιώς τα λεφτά μπορεί να χαθούν. Στο minimap θα δεις κίτρινα γράμματα που είναι mission, αλλά σαν νέος παίχτης αυτά που αξίζουν είναι το R πάνω αριστερά, όχι το δεξιά. Και αυτά είναι τα DAX mission που θα σου δώσουν το Acid Lab. Δες το βίντεο για τα DAX mission, επειδή είναι ψιλοζόρικα για νέους παίχτες. Αλλά στο τέλος θα πάρεις μια μηχανή που κόβει λεφτά και είναι το Acid Lab. Κάτω χαμηλά στο χάρτη θα δεις και το V που μπορείς να κάνεις το Clacking Bell Farm Raid, μια σειρά από 6 mission που στο τέλος σου δίνουν 500 χιλιάρικα. Ενώ μετά το τελευταίο update του Δεκεμβρίου του 2025, από το Α που βρίσκεται στο Strawberry θα μπορείς να ξεκινάς τα No Way Missions. Αν δεν εμφανίζεται το Α σε αυτό το σημείο, τότε θα πρέπει να πας στο μη στο αεροδρόμιο. Τα No Way είναι μια σειρά από 5 missions που στο τέλος θα σου δώσουν 525 χιλιάρικα, συν κάποια objective που δίνουν λίγα παραπάνω λεφτά και θα βοηθήσουν ένα νέο παίχτη. Αυτά μπορείς να τα δεις πάνω στο σύνδεσμο και κάτω στην περιγραφή. Πολύ σημαντικό για νέους παίχτες είναι να μην παίζεις σε public lobby και για να αλλάξει lobby θα πατήσεις το touchpad για να εμφανιστεί το interaction menu. Και από εδώ θα κατέβεις στα preferences. Από εκεί με το βελάκι θα ρυθμίσεις το spawn location, δηλαδή το σημείο που θα σε σπονάρει μόλις αλλάξει lobby. Και αφού το κάνεις βγες και πάτα αυτό το μικρό κουμπάκι πάνω. Πηγαίνεις στο online και κατεβαίνεις Find New Session. Επιλέγεις Invite Only Session και είναι ο μόνος τρόπος για να εξελιχθείς γρήγορα. Επειδή στα public lobby επικρατεί χάος και θα φας πέσιμο για πλάκα. Oh my God. Δεν υπάρχουν κανόνες και οποιοδήποτε με μεγαλύτερο level ή ακόμα και περισσότεροι παίχτες μπορούν να την πέσουν σε έναν και ψάχνουν για εύκολα θύματα, ειδικά νέους σαν εσένα. Να ξέρεις γενικά ότι κατηγορούν τους νέους παίχτες που μπαίνουν στο GTA Online ότι αυτοί φταίνουν που αργεί να βγει το GTA 6. Εσύ γράφεις τα αρχεία σου και παίξε σε Invite Only Lobby με την ησυχία σου, μέχρι να αποκτήσεις την εμπειρία και όλα αυτά που θέλεις για να τους αντιμετωπίζεις. Το χιλιάρισμα στο GTA Online γίνεται με τα snack και θα τα βρεις στο γραφείο του Sea Office, ενώ δεν υπάρχουν στα υπόλοιπα 3 business του Starter Pack. Υπάρχουν όμως snack σε όλα τα υπόλοιπα business που μπορείς να αγοράσεις αργότερα. Για να βρεις snack θα πηγαίνεις στο Deluxe Motorsport σε ένα τραπεζάκι ή μπορείς να αγοράζεις και να κλέβεις από μαγαζιά στον δρόμο. Αυτό το σημάδι με το πιστόλι είναι το ammunition και πάμε να δούμε για τα όπλα και ό,τι άλλο χρειάζεσαι από εκεί. Στην αρχή να παίρνεις πάντα armor που είναι πρόσθετο χιλάρισμα και θα το χρειαστείς επειδή σαν νέος έχεις χαμηλό health. Μπορείς να αγοράσεις 10 και να φοράς ένα, αλλά δεν τα φοράς μόνιμα πάνω από τα ρούχα. Το πράσινο είναι το χιλάρισμα με τα snack και το μπλε αυτό με το armor. Το 50 pistol στο δίνει τζάμπα το παιχνίδι και του βάζει suppressor και extended clip και είναι χρήσιμο για stealth αποστολές που το χρησιμοποιώ ακόμα και σήμερα. Το AP Pistol μπορείς να το πάρεις από το 33 level και αξίζει για να πυροβολάς από αυτοκίνητα. Αλλά από την αρχή, όπως είδες στο Criminal Enterprise, ανάλογα με το business που επέλεξες, τη δουλειά θα την κάνει το Machine Pistol και το Micro SMG και το Mini SMG. Τους βάζεις Extended Clip. Το Assault Shotgun είναι κτίνος και το παίρνεις οπωσδήποτε από level 37. Του βάζεις Extended Clip όπως σε όλα τα όπλα και Suppressor και είναι το καλύτερο για combat μέσα σε κτίρια και κλειστούς χώρους. Από level 80 το Combat MG είναι το καλύτερο machine gun και θα δεις μετά πως το κάνεις MK2. Όπως και το Heavy Sniper που το παίρνεις από level 90. Μετά το RPG μπορείς να το πάρεις από level 100 και το Minigun από 120. Το Carbine Rifle είναι πολύ καλό, όπως και το Special Carbine που ξεκλειδώνει από χαμηλό level. Από Explosive οι χειροβομβίδες είναι ευθυνές. Proximity Mine είναι ενάρκες που τις πετάς κάτω για να τις πατήσουν όταν σε κυνηγάνε. Ενώ τα καλύτερα είναι τα Sticky Bomb που τα πετάς κάπου, κολλάνε και τα ενεργοποιείς μετά όταν θέλεις με το αριστερό βελάκι. Πάρε και 5 rebreather επειδή θα σου χρειαστούν. Κάποια property που θα πάρεις αργότερα. Θα έχεις το Weapon Workshop και θα μπορείς να μετατρέψεις κάποια όπλα σε MK2. Αυτό μπορείς να το πάρεις και τζάμπα στο Freak Shop αν κάνεις το πρώτο mission από τα mission του DAX για να πάρεις το Acid Lab. Και εκεί αυτό που θα κάνεις στην αρχή είναι να κάνεις το Combat MG MK2 και τα υπόλοιπα όπλα όταν κάνεις το research στο bunker θα μπορείς να τους βάλεις special ammo, δηλαδή ειδικές σφαίρες. Πολύ σημαντικό είναι να βρίσκεις το Gun Van που αλλάζει θέση κάθε μέρα και κάθε εβδομάδα θα έχει διαφορετικά όπλα. Εδώ ψάχνεις για το Railgun που με αυτό ανατινάζεις αυτοκίνητα και ελικόπτερα από μακριά. Το Tactical SMG με Extended Clip είναι το καλύτερο όπλο για να πυροβολάς από αυτοκίνητο. Και το Atomizer που πετάει ηλεκτρικούς παλμούς για να μετακινήσεις αυτοκίνητα και εμπόδια. Wow. Αυτά τα όπλα δεν μπορείς να τα αγοράσεις αλλιώς, μόνο στο Gun Van.
αλλά είναι πανάκριβα και πρέπει να έχεις καβάτζα πάντα 1.000.000 στην άκρη για τέτοιες περιπτώσεις. Ένα tip για τον Gun Van είναι να αγοράσεις από εδώ μόνο τα όπλα αυτά και τα armor και μην φορτώνεις σφαίρες και explosive επειδή εξαφανίζονται όταν αλλάξεις lobby. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό που πρέπει να ξέρεις είναι ότι μπορείς να αγοράσεις σφαίρες και πυρομαχικά πατώντας το touchpad. Μετά θα πας στο health και ammo και από εκεί θα διαλέξεις ammo. Και μετά θα σου εμφανίσει επιλογές. Τον τύπο του όπλου και το όπλο το συγκεκριμένο για να αγοράσεις σφαίρες και μπορείς να αγοράσεις και throwables, δηλαδή χειρομοβίδες και τέτοια. Oh my god. Από το touchpad μπορείς να χιλιάρεις και με snack όταν οδηγάς, αλλά από εδώ δεν μπορείς να αγοράσεις ούτε snack ούτε armor. Και όπως καταλαβαίνεις, τα όπλα και τα πυρομαχικά είναι πολύ σημαντικά για το παιχνίδι. Και πάμε να δούμε πώς θα μπορέσεις να βγάλεις λεφτά και να προχωρήσεις. Αυτό που σου υποσχέθηκα από την αρχή του βίντεο δηλαδή. Και επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να βγάλεις λεφτά, θα πρέπει να τους δοκιμάσεις, ώστε κάποια στιγμή να καταλάβεις τι είναι αυτό που σου αρέσει να κάνεις στο παιχνίδι. Όλοι όσοι μπαίνουν στην αρχή στο GTA νομίζουν ότι είναι κάτι σαν το Fortnite, που μπαίνεις και σκοτώνεσαι με άλλους παίχτες. Το GTA όμως, με αυτόν τον τρόπο παιχνιδιού, είναι μια αρένα χωρίς κανόνες. Δεν υπάρχει διαχωρισμό στο level και μπορεί μια ομάδα πολλών ατόμων να την πέσει σε ένα παίχτη. Οπότε ξεχνάς τα public lobby και το PvP. Σε public θα κάνεις μόνο κάποια mission που θα θες βοήθεια από άλλους παίχτες. Και πίστεψέ με, θα θέλουν να σε βοηθήσουν. Κάποιοι από αυτούς, αλλά σίγουρα θα βρεις κάποιον. Αν περιμένεις λίγη ώρα. Επίσης, κάθε εβδομάδα θα υπάρχουν κάποια mission που δίνουν διπλά λεφτά που θα τα ανεβάζω στο κανάλι για να σε ενημερώνω. Και χωρίς να έχεις αγοράσει κάποιο business, άμα είσαι νέος θα μπορείς να βγάλεις κάποια πολύ καλά λεφτά. Επίσης, κάποιες εβδομάδες θα υπάρχουν εκπτώσεις σε business και οχήματα για τα οποία θα σε ενημερώνω αν αξίζει να τα πάρεις και πόσο κοστίζουν. Ένας άλλος τρόπος για να βγάλεις λεφτά είναι τα race, αλλά εκτός από τις εβδομάδες με διπλά λεφτά, δίνουν λίγα και θα πρέπει να έχεις αγοράσει καλά αυτοκίνητα για να κερδίζεις. Οπότε αγώνες ταχύτητας δεν προτείνω για νέους παίχτες. Ένας άλλος τρόπος είναι να πουλάς εμπόρευμα από τα business και αυτό θα κάνεις στην αρχή. Επειδή όλα τα business του starter pack λειτουργούν με το να πουλάς κάτι. Απλά πρέπει να περιμένεις μέχρι να γίνει η παραγωγή του προϊόντος και να πουλήσεις. Αλλά εδώ προσοχή. Αν έχεις το bunker και τα biker business, πρέπει να πουλάς όταν η αποθήκη σου είναι περίπου στο 30%. Αλλιώς θα πάρεις πολλά οχήματα και άμα δεν έχεις εμπειρία, είναι πολύ πιθανό να μην τα καταφέρεις. Επίσης, για αυτά τα business, κάτι που πρέπει να προσέξεις είναι στην αρχή να μην αγοράσεις τα supply, ειδικά αν δεν έχεις κάνει τα upgrades για το business. Για να είσαι σίγουρος, δες και τα βίντεο από το playlist για τα business του GTA Online και υπάρχει τρόπος να κάνεις το resupply εντελώς δωρεάν μία φορά τη μέρα, χτυπώντας τα Stash House. Και αυτό θα το κάνεις ακόμα και αν έχεις το γραφείο CEO ή το Nightclub, που θα παίρνεις 30.000 μετρητά. Για το bunker και τα biker business, κάνεις δωρεάν ένα resupply που κοστίζει 75.000 και θα σου βγάλει εμπόρευμα σε λίγες ώρες που θα αξίζει περίπου 200.000, ανάλογα με τα upgrade που έχεις κάνει. Με τελική αξία, αν πουλάς το Los Santos, γύρω στα 350.000. Και πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό το resupply. Κάθε πραγματική μέρα θα εμφανίζεται ένα mauve σπιτάκι. Θα πρέπει να πας μέχρι εκεί. Και εδώ μόλις μπεις μέσα θα κατέβεις κάτι σκάλες και άμα είσαι χαμηλό level μπορεί να σε δυσκολέψει στην αρχή. Γι' αυτό να φοράς και armor. Αχα. Όταν βγάζεις τα όπλα πάνω αριστερά θα σου λέει πάντα πώς να χιλιάρεις με τα snack και πώς να φοράς το armor. Και ανάλογα με την κονσόλα είναι διαφορετικά κουμπιά. Όταν ήμουν νέος και είχα χαμηλό health, με τρώγανε πολύ εύκολα με το που κατέβαινα εδώ τις σκάλες. Αλλά δες ένα tip για να ξεπερδεύεις γρήγορα. Εδώ θα πρέπει να μην κατέβεις τελείως κάτω, αλλά να έρθεις σε αυτό το σημείο, να πετάξεις μια χειροβομβίδα στον τοίχο για να γκελάρει και να μπει πιο μέσα, χωρίς να κατέβεις πολύ κάτω και σε φάνε. Κάνε λίγο πίσω και η χειροβομβίδα θα τους σκοτώσει όλους ή θα μείνουν ένας-δύο το πολύ. Μετά κατεβαίνεις, ξεπερδεύεις εύκολα, ψάχνεις το κίτρινο χαρτάκι με τους κωδικούς, πας στο χρηματοκιβώτιο, βάζεις τους κωδικούς και φεύγεις. Σε αυτού του τύπου τα mission, όταν σκοτωθείς, θα σπαουνάρεις λίγο πιο μακριά και όταν ξαναγυρίσεις στο σημείο της μάχης, NPC που έχει σκοτώσει δεν σπαουνάρουνε πάλι. Αχα. Να ξέρεις όμως ότι στα contact mission, αν ξεμείνεις από ζωές και σκοτωθείς, μετά θα σπαουνάρουνε πάλι τα NPC, πρέπει να ξεκινήσεις από την αρχή ή από το σημείο που έχεις πάρει checkpoint. Oh my god. Σε λίγο θα σου δείξω πώς είναι και τα contact mission. Όταν σκοτώνεις NPC να περνάς από πάνω τους για να κλέβεις σφαίρες. Και επίσης μπορείς να παίρνεις λεφτά και snack, ανάλογα τι πετάνε.
Όταν σου λέει leave the area, που θα υπάρχουν πολλά mission όπως αυτό, θα περιμένεις να σου έρθει η ειδοποίηση ότι τελείωσε το mission και μετά θα αλλάζεις lobby. Αλλιώς το mission δεν θα έχει τελειώσει και θα πρέπει να το ξανακάνεις. Όταν είσαι νέος παίκτης, μπορείς να συμμετέχεις στα mission που κάνουν άλλοι και αυτό θα το καταλαβαίνεις όταν σου έρχεται μια ειδοποίηση πάνω από το minimap. Και αν έχεις ελεύθερο χρόνο, θα ανοίγεις το κινητό σου και θα πατάς στο μεσαίο app, αυτό το πορτοκαλί. Και άμα κάνεις accept, θα μπορείς να συμμετέχεις σε ένα mission ή σε ένα heist που είναι οι ληστείες, σε αγώνες, ακόμα και σε deathmatch. Αυτά μπορείς να τα ξεκινήσεις και από το μενού πηγαίνοντας στα jobs. Και από εδώ έχει μεγάλη ποικιλία για να διαλέξεις. Και πολλά από αυτά μπορείς να τα κάνεις solo, αλλά και με άλλους παίχτες, αν είσαι σε public lobby. Αλλά όσο ψάχνεις να είσαι σε εσωτερικό χώρο, γιατί αν είσαι έξω θα σου την πέσουν σίγουρα και δεν θες να μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία. Στα contact mission συνήθως θα πηγαίνεις με το κουρούμα, γιατί στα περισσότερα μπορείς να πας μόνο με αυτοκίνητο και όταν μπαίνεις θα μοιάζει κάπως έτσι. Αν παίζεις με άλλους, εάν δεν είσαι έμπειρος, να βλέπεις τις οδηγίες που δίνει για κάθε mission και τα βιντεάκια που θα βγάζω για όσα αξίζουν. Αυτά τα mission θα τα κάνεις στο ενδιάμεσο από τα εύκολα 50 χιλιάρικα που σου δίνει κάθε business για να βγάλεις λεφτά γρήγορα και ένας από τους στόχους σου είναι αυτός εδώ. Το όχημα που μπορεί να σε καταστρέψει όταν πουλάς σε public lobby, αλλά θα σε βοηθήσει να βγάλεις πολλά λεφτά πολύ γρήγορα όταν γκραϊντάρεις σε invite only lobby. Πάμε τώρα να δούμε αυτό το εργαλείο εδώ πέρα που πετάει. Είναι το Oppressor MK2. Είναι ο στόχος όλων των παιχτών. Όταν παίζεις το GTA Online, θέλεις να πάρεις αυτό. Αλλά τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Δεν το αγοράζεις έτσι απλά. Γιατί πρέπει να έχεις το Terabyte που θα το παρκάρεις μέσα και θα το μοντάρεις. Δηλαδή για να του κάνεις τα upgrade. Και το πιο σημαντικό από αυτό, να του βάλεις να πετάει πυράβλους. Άρα για να πάρεις το Oppressor MK2 θα χρειαστείς το φορτηγό Terabyte που μπορείς να το παρκάρεις στο Nightclub, το οποίο είναι η καλύτερη επιχείρηση για παθητικό εισόδημα, με το οποίο θα βγάλεις εκατομμύρια σε βάθος χρόνου. Όμως το Nightclub θέλει πολλά εκατομμύρια για upgrade, για να λειτουργήσει σωστά. Και αν είσαι νέος παίκτης, αυτά τα λεφτά δεν τα έχεις. Όμως από το DLC του Garment Factory, που έγινε το Δεκέμβριο του 2024, μπορείς να παρκάρεις το Terabyte μέσα στο Garment Factory, όπου έχεις και ένα Weapon Workshop για να κάνεις τα όπλα σου MK2. Έχεις και δωρεάν σφαίρες για τα κανονικά σου όπλα και έχει και snack. Οπότε θεωρώ το Garment Factory καλύτερη επιλογή για ένα νέο παίχτη που θέλει ένα χώρο για να παρκάρει το Terabyte και να πάρει το Oppressor MK2. Αυτά που σου παρέχει το Garment Factory στο ξεκίνημά σου είναι πολύ καλύτερα από το Nightclub, το οποίο θα το πάρεις αργότερα όταν θα έχεις πάνω από 10 εκατομμύρια στην τράπεζα και θα μπορείς να του κάνεις τα upgrade. Τα mission του Garment Factory μπορείς να τα κάνεις ξανά και ξανά και να βγάζεις συνεχόμενα λεφτά, ενώ μπορείς να κερδίσεις και ένα πολύ ωραίο αυτοκίνητο σχετικά εύκολα. Στο Nightclub αντίθετα, εκτός από το τεράστιο ποσό που πρέπει να επενδύσεις για να βγάλεις τα λεφτά, θα πρέπει να έχεις και χρόνο για να περιμένεις να δημιουργηθούν αυτά τα λεφτά. Oh my god. Όμως στο ξεκίνημά σου δεν θα έχεις χρόνο και από το Garment Factory θα βγάλεις γρηγορότερα λεφτά για να αγοράσεις το Oppressor MK2. Που θα σε βοηθήσει να μετακινείσαι πολύ γρήγορα, να παρκάρεις ακόμα και σε κτίρια και θα σε βοηθήσει να κάνεις όλα αυτά τα mission που βγάζει λεφτά πολύ πιο εύκολα. Πριν αγοράσεις το Oppressor MK2, μην ξεχάσεις να κάνεις τα client jobs μέσα από την οθόνη του Terabyte για να πάρεις το trade price που είναι έκπτωση 2 εκατομμύρια όταν θα αγοράσεις την Oppressor. Wow. Και πάμε σε κάτι που στην αρχή δεν το ήξερα εγώ και έχω δει και άλλους παίχτες που δεν το έχουν καταλάβει, που είναι τα εύκολα 50 χιλιάρικα από κάθε business του Starter Pack. Από το Sea Office, το Export Mixed Good, κάθε 48 λεπτά που το ξεκινάς από τη γραμματέα. Το αντίστοιχο στο Bunker είναι το Ammunition Contract και το ξεκινάς από αυτό το φορτηγό. Για το Nightclub είναι τα 50 χιλιάρικα στο χρηματοκιβώτιο και το εύκολο mission που κάνεις για να κρατάς ψηλά το popularity. Για το biker business όμως, για να κάνεις τα εύκολα 50 χιλιάρικα κάθε 48 λεπτά, πρέπει να αγοράσεις το custom bike από τα upgrade του Clubhouse. Στον παράλληλο κόσμο του Los Santos, κάθε μέρα αντιστοιχεί σε 48 δικά μας λεπτά. Wow. Και τα περισσότερα cooldown καθορίζονται με αυτό το χρόνο μέτρησης. Αχα. Οπότε, μόλις μπαίνεις στο παιχνίδι, θα ξεκινάς τα εύκολα 50 χιλιάρικα από κάθε business που έχεις από το Starter Pack και στα 48 λεπτά που θα περιμένεις μέχρι να το ξανακάνεις, θα μπορείς να κάνεις κάτι άλλο για να βγάλεις λεφτά. Yes. Όπως είδες πριν, μπορείς να κάνεις contact mission, ειδικά αν είναι σε διπλά λεφτά, που θα σε ενημερώνω κι εγώ.
Μπορείς να κάνεις τα DAX Mission, να σου δώσουν το Acid Lab, το οποίο σε 2,5 ώρες παιχνιδιού σου δίνει 250 χιλιάρικα καθαρό κέρδος. Και από εδώ και πέρα θα πρέπει να έχεις μια στρατηγική και ποια business θα αγοράσεις με τα λεφτά που έχεις μαζέψει. Σε περίπτωση που έχεις καταλάβει ότι δεν είσαι καλός στις μάχες και θες να βελτιωθείς, τόσο από το Garment Factory που είδαμε πριν, ένα άλλο business που θα σε βοηθήσει να βελτιωθείς είναι το agency, που με τα security contract, τα οποία έχουν cooldown μόνο 10 λεπτών, σε συνδυασμό με τα payphone hit και το contract του Dr. Dre, θα σε βοηθήσουν και να βγάλεις πολλά λεφτά πολύ γρήγορα, αλλά και να βελτιωθείς στο gameplay. Αν θες να το πας ακόμα πιο χαλαρά και δεν το έχεις πάρει από την αρχή, τότε το Banker είναι μια πολύ καλή επιλογή για να βγάλεις λεφτά και αργότερα να κάνεις και το research. Αλλά στο Banker η τοποθεσία έχει πολύ μεγάλη σημασία, γι' αυτό δες το βίντεο. Αν όμως έχεις προσαρμοστεί γρήγορα στο gameplay του παιχνιδιού, μόλις μαζέψεις 4,5 εκατομμύρια, πρέπει οπωσδήποτε να πάρεις το Kozatka μαζί με το Sparrow, με τα οποία θα βγάζεις τα γρηγορότερα λεφτά του παιχνιδιού. Στα site που θα βρεις στο κινητό σου θα υπάρχουν πολλά δωρεάν αυτοκίνητα, αλλά μην φορτώνεις τα γκαράζ με σκουπίδια, γιατί το μόνο δωρεάν αυτοκίνητο που χρειάζεσαι είναι το Duke of Death. Ένα αυτοκίνητο 90% αλεξίσφαιρο, δηλαδή χειρότερο από το κουρούμα σε αυτό το τομέα, αλλά αντέχει σε εκρήξεις και μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σε ένα public lobby και να μείνεις λίγο παραπάνω ζωντανός. Ας πούμε, με αυτό το αμάξι μπορείς να πας μέχρι το αστυνομικό τμήμα του Vespucci για να ξεκινήσεις το Clacking Bell σε ένα public lobby, ώστε να βρεθεί κάποιος να σε βοηθήσει. Ή απλά αν έχεις ξεχάσει να πάρεις το κουρούμα ή αυτό σου καταστραφεί, θα χρησιμοποιείς το Duke of Death. Οι επιλογές για να προχωρήσεις στο παιχνίδι είναι αμέτρητες και σίγουρα δεν υπάρχει μόνο ένας δρόμος που μπορείς να πάρεις. Και πρέπει να προσαρμόζεσαι κάθε φορά στις καταστάσεις. Ας πούμε, μαζεύεις λεφτά να αγοράσεις μια business, αλλά στο weekly update της επόμενης Πέμπτης θα είναι σε έκπτωση μια άλλη καλή business που θα σε βοηθήσει στο ξεκίνημα. Οπότε αλλάζει λίγο τα πλάνα σου, επειδή σε συμφέρει να πάρεις πιο φτηνά ένα εξίσου καλό business. Επίσης μπορεί να είναι ένα πολύ καλό όχημα σε έκπτωση και να αγοράσεις αυτό επειδή δεν θα το ξαναβρεις σε τόσο καλή τιμή. Οπότε σε αυτή την περίπτωση θα περιμένεις λίγο ακόμα για να αγοράσεις το business που θέλεις. Προσοχή όμως εδώ, δεν λέω ότι πρέπει να σπαταλάς λεφτά σε οχήματα επειδή είναι ωραία, αλλά μόνο σε αυτά που είναι χρήσιμα για την εξέλιξή σου σαν παίχτης. Αν ας πούμε το Buzzard είναι σε έκπτωση, αξίζει να το πάρεις με 1 εκατομμύριο, επειδή θα έχεις κάτι πολύ γρήγορο να μετακινήσει. Και ας καθυστερείς να πάρεις την Oppressor, που είναι πιο σημαντική, αλλά και το Buzzard είναι κάτι που θα το χρειαστείς. Οπότε καβάτζωνε λεφτά στην άκρη, αγόραζε ό,τι αξίζει σε έκπτωση και μην χάνεις την ώρα σου σε public lobby. Αυτό είναι το τρίπτυχο της επιτυχίας για κάθε νέο παίχτη και πρέπει να το ακολουθείς. Οπότε πρέπει να φτιάξεις ένα πλάνο ποιο είναι το επόμενο business που θες να αγοράσεις και αυτό σε συνδυασμό με το όχημα μετακίνησης. Οπότε αν αυτό που σε νοιάζει πρώτα είναι η Oppressor, δώσε προτεραιότητα στο Garment Factory. Όμως, εάν είσαι καλός στο παιχνίδι και θες τα γρήγορα λεφτά, τότε η προτεραιότητα είναι το Kozatka μαζί με το Sparrow για γρήγορο όχημα μετακίνησης, που μαζί κοστίζουν 4,5 εκατομμύρια, αλλά με το Kozatka θα κάνεις το Cayo Perico που βγάζει 1 εκατομμύριο σε λιγότερο από μία ώρα και με το Acid Lab στο background να βγάζει και αυτό λεφτά, θα γίνεις πλούσιος πολύ γρήγορα. Αν όμως καταλάβεις ότι δεν είσαι καλός στις μάχες, αλλά θέλεις να βελτιωθείς, τότε αγόρασε το agency με κρεβάτι για να σφουνάρεις και armory που θα έχεις το προσωπικό σου ammunition και θα αγοράσεις τα πάντα από εδώ με έκπτωση, ενώ θα μπορείς να βγάλεις συνέχεια χρήματα από mission. Yes? Που όχι μόνο θα σε βοηθήσουν να βγάλεις λεφτά γρήγορα, αλλά θα εξελιχθείς και γρήγορα σε ένα ολοκληρωμένο παίχτη. Με bonus δωρεάν ελικόπτερο που σου παρέχει το agency για γρήγορη μετακίνηση. Το ελικόπτερο αυτό δεν είναι weaponized, αλλά θα σε βοηθήσει πολύ μέχρι να αγοράσεις την Oppressor, το Sparrow ή το Buzzard. Για το ξεκίνημά σου υπάρχουν και άλλα πράγματα που βοηθάνε, όπως το Flight School που μαθαίνεις να πετάς αεροπλάνα και σου δίνει 250 χιλιάρικα, το Junk Energy Skydive, πρέπει να βρεις κάποια σημεία στο χάρτη που μοιάζουν με αλεξίπτωτα και κάθε μέρα θα υπάρχει το Junk Energy Trial που θα φαίνεται στο χάρτη σαν ένα mauve ποδήλατο και αυτό θα σου δίνει 50 χιλιάρικα, σου ανεβάζει πολύ το RP και το Stamina. Επίσης με το τελευταίο DLC του Cargos έχουν προσθεθεί
το Bobcat Security και το Group 6, που απλά πρέπει να οδηγήσει ένα φορτηγό μέχρι ένα σημείο και να πάρεις 20 χιλιάρικα. Έχει προσθεθεί και το Quickie Farm που οδηγά σε 5 σημεία. Υπάρχει και το Pizza Delivery που είναι ανάλογης φιλοσοφίας. Και βέβαια το Taxi Work που δουλεύει σαν ταρίφας. Και όλα αυτά χωρίς να έχεις κανένα property, θα σου δίνουν κάποια λεφτά και σε βοηθάνε να μάθεις τους δρόμους, που είναι πολύ σημαντικό για την πορεία του παιχνιδιού. Όσον αφορά τα glitch, δηλαδή κάποιες μεθόδους για να βγάζεις λεφτά που δεν είναι legit για το παιχνίδι, αλλά η Rockstar ακόμα δεν τα έχει κάνει dispatch, εγώ θα πρότεινα να μην τα χρησιμοποιείς. Επειδή κατά πρώτον χαλάνε τη χαρά του παιχνιδιού και κατά δεύτερον μπορεί να σου δημιουργήσουν πρόβλημα στο μέλλον, που σε κάποιο update που θα κάνει η Rockstar θα διορθώσει αυτά τα glitch, μπορεί να επιβάλλει κάποιες ποινές σε παίχτες που τα έχουν κάνει. Ας πούμε μπορεί να φας ban για μερικούς μήνες ή να σου πάρουν τα λεφτά πίσω. Εγώ έχω κάνει το glitch μία φορά και η επίπτωση που είχα είναι ότι μου έβγαζε διπλές φορές για κάποια prep που έκανα για το συγκεκριμένο heist. Αλλά ακόμα και δεν υπάρχει καμία επίπτωση και το ξέρεις, καλύτερα να μην τα κάνεις. Επειδή χαλάει η εμπειρία του παιχνιδιού και πίστεψέ με, η φάση που είσαι νέος στο παιχνίδι είναι σαν την παιδική ηλικία. Είναι δηλαδή η καλύτερη φάση της ζωής σου. Αρκεί να έχεις κάποιον να σε καθοδηγεί και να σου τα λέει ωραία. Κάνω αυτά τα βίντεο για να βοηθήσω καινούριους παίκτες στο ξεκίνημα, επειδή ξέρω προσωπικά και εγώ ο ίδιος πόσο μεγάλη απογοήτευση είναι όταν καταλαβαίνεις πόσο ωραίο είναι ένα παιχνίδι και θες να το παίξεις αλλά δεν ξέρεις πώς. Και το GTA Online είναι το καλύτερο παιχνίδι που έχει βγει μέχρι αυτή τη στιγμή και πιστεύω ότι θα είναι για πολλά ακόμα χρόνια. Σίγουρα θα ξεπεραστεί από το GTA 6, αλλά όχι από την πρώτη μέρα που θα κυκλοφορήσει. What? Και σίγουρα θα χρειαστεί λίγο καιρό. Είμαι ο Νίκος και αν έχεις κάποια απορία, ρώτα στα σχόλια. Να περνάς καλά, να απολαμβάνεις το παιχνίδι, χωρίς να σε πιέζει κάτι και να μην σου τρώει χρόνο από τα υπόλοιπα πράγματα που έχεις να κάνεις μέσα στη μέρα σου. Καλό ξεκίνημα, προσοχή να μην καείς στο ζέσταμα και τα λέμε σύντομα.